Ο βασιλιάς της γιορτής, ο βασιλιάς Καρνάβαλος. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Καλωσορίσατε πέρα για πέρα όλοι. Νησότες, συνδημότες, καλαματιανοί και απανταχού βουρκόλοι. Καλωσορίζω όλους και όλισσες, δημάρχους και δημάρχισσες, ντόπιους και μουσαρχιδαίους, πεζούς και καβαλαραίους, τους μπροστινούς μου και τους πισινούς μου. Εγώ είμαι ο βασιλιάς Καρνάβαλος και θα τα πω αράδα. Γι' αυτό καθίστε να μ' ακούσετε πριν πάρω καμιά φουρκάδα. Σήμερα εδώ που σμίξαμε για καλό. Να ακούσετε, να μάθετε αυτά που θα σας πω. Άρχοντες αυτού του τόπου, σας χαιρετώ και πάλι. Χαρά πολύ να νιώσετε σε αυτό το καρναβάλι. Φάμενες γριάσικου, τυρής και ταραμάς και την αφεντομουτσουνάρα μου στη μούρη θα τη φας. Τώρα μας καρευτήκαμε όλοι μικροί μεγάλοι κι όποιος τη μάσκα δεν φορεί μας λέει δώθε πάνε οι άλλοι. Τώρα οι μοντέρνοι νέοι μας γίνανε σκουλαρικάτι και μπερδευτήκανε μαζί σικές, μουριές και λούλες και βαρβάτι. Φίλοι μου, κάθε μέρα που περνά και το κακό μακραίνει, όχι μόνο εδώ, αλλά σ' όλη την οικουμένη. Ξένα τομάρια και θεριά τώρα μας κυβερνάνε και εμείς οι άλλοι εθνητοί κρατάμε τα δικά τους τα μπόσικα και όπου θέλουνε μας πάνε. Και τώρα στο νησάκι μας όλοι φέτος τρέχουνε να βγει το καρναβάλι. Τρέχουνε όλοι με μανία. Γιατί, να σου πω, και αυτοί και οι άλλοι καρνάβαλοι είναι όλοι τους και έχουν μεγάλο χάλι. Μετά. Δήμαρχε κι όλοι οι πάρεντροι και εσείς οι βεζιράδες που τρώτε και που πίνετε σαν άσαστε αγάδες, ρίξτε και μια μετιά στη ρημαγμένη πόλη και μη μας το παίζετε το γύρω όλοι. Ακούστε συνδημότες μου, στηρίξτε τη Μεσίνη, η πόλη μας καλύτερη και δυνατή να γίνει. Όλο μπαλώματα είναι η ζωή, φίλοι μου, να το παραδεχτείτε και μη με περιγελάτε τίποτε, θα δείτε να με βρείτε. Γεια σου λαέ μου κατρουδί, που έχεις δημοκρατία και όλοι σε κατακλέβουνε και δεν σ' αφήνουν μία. Οι Ρωμά για τα καρπούζα τους όλα τα σφάζουνε, όλα τα μαχαιρώνουνε. Αλλά εδώ οι μάγκες οι δικοί μας όλα τα θάβουνε, όλα τα κουκουλώνουνε. Ρεμούλες, ρεμούλες, απάτες και κομπίνες
κι όλη την ώρα αυξάνονται όσο περνούν οι μήνες. Χιλιάδες τα λαμόγια τη χώρα μας ρημάξαν, των νέων μας τα όνειρα και εκείνα τα εθάψαν. Στα λαμόγια της Ελλάδας να βάλετε κουδούνια, το χάσαν το φιλότιμο και γίνανε γουρούνια. Και εδώ που λέμε ότι λύσαμε όλα μας τα προβλήματα, ο Φραπές, ο Χασάπης μας λείπανε και όλα τα πατρολογήματα. Εγώ ποιητής δεν είμαι, ούτε δημοσιογράφος, αλλά κι αν μου πουν και τίποτα, ξέρετε που τους γράφω. Χορέψτε, γλεντήστε και γελάστε με τούτο εδώ το χάλι μας, γιατί δεν ξέρουμε από πού και αύριο θα φάμε το κεφάλι μας. Γι' αυτό σας λέω, φίλοι μου, αφήστε πια τα μίση και πιάστε το, μη σας λακίσει. Τι άλλο να σας πω στο φετινό το λόγο. Μια προσπάθεια κάνουμε όλοι μας να διώξουμε τον πόνο. Και πάλι του χρόνου να έρθουμε σε τούτη την πλατεία και την υγειά μας να έχουμε και την ευημερία. Φέτος σας είπα λίγα, να ακούσετε και κάτι άλλο. Του χρόνου πιο πολλά. Τραβάτε τώρα στα σπιτάκια σας, άιτε να μου χαθείτε και χρόνια σας πολλά. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Καλή Σαρακοστή παιδιά με υγεία σε όλους. Να είσαστε καλά όλοι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.